Μία ψυχή πριν αποφασίσει να ενσαρκωθεί στον πλανήτη Γαία είναι πολύ καλά ενημερωμένη για τις δυσκολίες που υπάρχουν σε αυτόν εδώ τον πλανήτη που είμαστε. Κάποιες ψυχές διστάζουν να ενσαρκωθούν, φοβούμενοι την δύσκολη πραγματικότητα που επικρατούσε στον πλανήτη μας εδώ και αιώνες, ενώ άλλες πολύ θαραλέες ψυχές όπως εσύ έχουν δεχτεί και δέχονται να ενσαρκωθούν εδώ για να μάθουν μέσα από την εμπειρία τους πολύτιμα μαθήματα που δεν μαθαίνονται με τη θεωρία αλλά και να βοηθήσουν την ανθρωπότητα να απελευθερωθεί από την κατοχή και τη δυναστεία των κακών εξωγήινων που κρατάει εδώ και χιλιάδες χρόνια. Είτε μία ψυχή έχει καταγωγή από τον πλανήτη Γαία, είτε κατεβαίνει από άλλους κόσμους στον πλανήτη Γαία για να ενσαρκωθεί εδώ, είναι μάρτυρας σε αυτήν την σημαντική εποχή που ζούμε όλοι, όπου θα αλλάξουν τα πάντα όσα ξέραμε για τον κόσμο της ανθρωπότητας. Εκεί έξω στο σύμπαν από πάντα υπήρχαν διάφορες εξωγήινες φυλές. Κάποιες από αυτές τις φυλές έχουν επιλέξει να μας κάνουν κακό μέσα στα χρόνια, ενώ άλλες φυλές επέλεξαν να μας στηρίξουν και να μας προστατεύουν, ενώ άλλες φυλές μας παρατηρούν από απόσταση σαν ένα Truman Show ή αλλιώς σαν ένα Big Brother, με περιέργεια, ειδικά τώρα όπου βρισκόμαστε σε μια τόσο σημαντική περίοδο αλλαγής. Κάτι το οποίο υπήρχε για χρόνια και χρόνια δεν πρόκειται άλλο να συνεχιστεί να υπάρχει και παρόλες τις σκληρές προσπάθειες που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια για να ολοκληρωθεί η ατζέντα που το κακό έχει για την ανθρωπότητα, βλέπετε τις πλάκες στην Georgia, πολλοί άνθρωποι έχουν ήδη απελευθερωθεί από το Matrix και περιμένουν με αγάπη και ευγνωμοσύνη την αντάμωση μεταξύ ανθρωπότητας και θετικών καλών εξωγήινων.